15 ανθρώπινα είδη περπάτησαν τη γη στα τελευταία 7 εκατομμύρια χρόνια και το καθένα κουβαλούσε το δικό του πείραμα επιβίωσης. Κάποια κράτησαν γενιές ολόκληρες καθώς προσαρμόζονταν στις αλλαγές του περιβάλλοντος, ενώ άλλα ολοκλήρωσαν γρήγορα την πορεία τους επειδή έκλεισαν τον κύκλο των δυνατοτήτων τους χωρίς να αφήσουν χώρο σε νέες στρατηγικές. Η τύχη τους καθορίστηκε από τον τρόπο με τον οποίο οργανώθηκαν ως συστήματα απέναντι στην αβεβαιότητα και όχι από τη δύναμη την εξυπνάδα τους. Ο Australopithecus afarensis έζησε πριν από 3,9 εκατομμύρια χρόνια και κινήθηκε ανάμεσα σε σαβάνες και βάση, αναζητώντας κάθε φορά το πιο πρόσφορο έδαφος για τροφή και ασφάλεια. Τρεφόταν με καρπούς, φύλλα και μικρά ζώα, άλλαζε συνήθειες ανάλογα με τις συνθήκες και προσαρμοζόταν σε διαφορετικά τοπία, διατηρώντας ανοιχτές τις επιλογές του. Αυτή η ευελιξία του χάρισε χρόνο ζωής, ενώ τα συγγενικά του είδη που βασίστηκαν σε έναν μόνο τύπο περιβάλλοντος ολοκλήρωσαν γρήγορα την πορεία τους. Ο Homo habilis εμφανίστηκε πριν από 2,4 εκατομμύρια χρόνια και θεωρείται ο πρώτος κατασκευαστής λίθινων εργαλείων. Έσπαγε τις πέτρες με συγκεκριμένο τρόπο, δημιουργούσε αιχμηρές άκρες που τις χρησιμοποιούσε για λεπίδες και έτσι έκοβε τη φυτική και ζωική τροφή του, ανοίγοντας το δρόμο για μια νέα σχέση με το περιβάλλον. Η χρήση των εργαλείων αποτέλεσε την πρώτη συνειδητή πράξη προετοιμασίας, καθώς το είδος μάθαινε να οργανώνει τις ενέργειές του πριν εμφανιστεί η ανάγκη για χρήση τους, γεγονός που αύξησε την προσαρμοστικότητα και έθεσε τις βάσεις για πιο σύνθετες κοινωνικές δομές. Ο Homo erectus έζησε για περίπου 1,5 εκατομμύριο χρόνια και εξαπλώθηκε από την Αφρική ως την Ασία, κατακτώντας διαφορετικά κλίματα και τοπία. Άναψε φωτιά, οργάνωσε μικρές ομάδες, μοιράστηκε τροφή και τεχνικές, δημιουργώντας για πρώτη φορά ένα συνεργατικό σύστημα που ενίσχυε την ασφάλεια και τη σταθερότητα των μελών του. Η μακροχρόνια παρουσία του οφειλόταν στη συλλογική δράση, καθώς η συνεργασία περιόρισε τους κινδύνους και αύξησε την ικανότητα του είδους να αντέχει σε απρόβλεπτες αλλαγές. Ο Homo sapiens εμφανίστηκε πριν από περίπου 300.000 χρόνια και εξελίχθηκε σε ένα σύστημα με μεγάλη προσαρμοστικότητα. Αντάλλαξε γονίδια με τους Neanderthal και τους Denisovans, κερδίζοντας γενετική ποικιλία που βελτίωσε την αντοχή του σε διαφορετικά κλίματα και ανέπτυξε δίκτυα ανταλλαγής γνώσεων και τεχνικών που επέτρεψαν την ταχεία διάδοση στρατηγικών επιβίωσης. Η ικανότητά του να συνδέεται με άλλους πληθυσμούς και να αξιοποιεί νέες πληροφορίες τον κατέστησε το πιο ευέλικτο σύστημα της ανθρώπινης εξέλιξης. Πολλά είδη του γένους Homo ολοκλήρωσαν σύντομα την πορεία τους, καθώς στηρίχθηκαν σε περιορισμένα περιβάλλοντα και σταθερές συνήθειες. Ο Homo floresiensis και ο Homo naledi ζούσαν σε απομονωμένα οικοσυστήματα, με μικρό πληθυσμό και εξειδικευμένη διατροφή, γεγονός που μείωσε τις πιθανότητες επιβίωσης όταν οι συνθήκες άλλαξαν. Η έλλειψη γενετικής ανταλλαγής και νέων στρατηγικών περιόρισε τον χρόνο του στη γη. Στη συστημική θεωρία, τα κλειστά συστήματα οδηγούνται σε αποδιοργάνωση όταν δεν εισάγουν νέες πληροφορίες. Τα ανθρώπινα είδη που εξαρτήθηκαν από σταθερούς πόρους και επανέλαβαν τα ίδια μοτίβα, μείωσαν τις επιλογές τους, ώσπου κάθε μεταβολή του περιβάλλοντος τα ξεπέρασε. Η απώλεια ευελιξίας ήταν το πρώτο βήμα προς την εξαφάνιση. Η συνεργασία υπήρξε καθοριστικός παράγοντας επιβίωσης. Από τις μικρές ομάδες του Homo erectus ως τα δίκτυα ανταλλαγής γνώσεων του Homo sapiens, τα συστήματα που μοιράζονταν πόρους και πληροφορίες αύξησαν την ανθεκτικότητά τους. Η συλλογική δράση περιόρισε κινδύνους, επέτρεψε πιο σύνθετες στρατηγικές και έδωσε περισσότερο χρόνο σε κάθε είδος. Η εντροπία, η φυσική τάση κάθε συστήματος προς την αποδιοργάνωση, επηρέασε καθοριστικά την ανθρώπινη εξέλιξη. Τα είδη που διατηρούσαν ανοιχτές ροές πληροφορίας και άλλαζαν στρατηγικές επιβίωσης καθυστερούσαν τη φθορά, ενώ όσα έκλειναν τις δυνατότητές τους επιτάχυναν το τέλος τους. Η προσαρμογή δεν ήταν απλή επιλογή, αλλά απέτηση του ίδιου του συστήματος για να συνεχίσει να υπάρχει. Η ανθρώπινη εξέλιξη ευνόησε τα ανοιχτά συστήματα όσα προσαρμόστηκαν, συνεργάστηκαν και συνδέθηκαν με διαφορετικούς πληθυσμούς, άντεξαν στις συνεχείς αλλαγές του περιβάλλοντος. Ο Homo sapiens παραμένει το μόνο είδος
που συνεχίζει γιατί συνδύασε προσαρμοστικότητα, συνεργασία και ικανότητα να εισάγει συνεχώς νέες πληροφορίες στο σύστημά του.